Κλεοπάτρα. Καλησπέρα και από εδώ, από τη Σκιάθο, από μια ηλιόλουστη μέρα και από εδώ. Σε κλίμα λοιπόν ανασυγκρότησης βρίσκεται η Σκιάθος για την προετοιμασία της καλοκαιρινής περίοδου, καθώς το Πάσχα οι εισπράξεις του τουρισμού ήταν λίγο χαμηλές. Έτσι λοιπόν την 1η Μαΐου φτάνουν τα πρώτα αεροπορικά τσάρτερ από Μεγάλη Βρετανία και Σκανδιναβία. 5 πτήσεις θα ξεκινήσουν από Μεγάλη Βρετανία. Αναφορικά μπορούμε να σημειώσουμε ότι το αεροδρόμιο Σκιάθου βρίσκεται ανάμεσα στους 13 πιο εντυπωσιακούς αεροδιάδρομους του κόσμου, όπως δηλώνουν τα ειδησιογραφικά πρακτορία. Γιατί είναι δίπλα στη θάλασσα, στην αρχή και στο τέλος, ναι, είναι ωραίος, ναι, είναι πράγματι. Έτσι ακριβώς. Συνεχίζοντας λοιπόν, να πούμε ότι εχθές το μεσημέρι, κατά αποκλειστικότητα στις 12.30 ώρα, ύστερα από πρωτοβουλία, το αρμόδιο λιμενικό ταμείο Σκιάθου, σε συνεργασία με το Δημοτικό Σύμβουλο Παναγιώτη Βιολέτα, έκαναν μια ανέλκυση ταχύπλου σκάφους από το λιμένα της Σκιάθου. Μάλιστα. Το συγκεκριμένο ταχύπλο είχε βουλιάξει το χειμώνα, το Δεκέμβρη συγκεκριμένα, το 2014, από κακές καιρικές συνθήκες, και οι αρμόδιες λιμενικές αρχές, ειδοποιώντας και τον ιδιοκτήτη του ταχυπλώου, έκριναν σωστό να το ανελκύσουν για να μην υπάρχουν τυχνών προβλήματα εν ώψη τουριστικής περίοδου. Εξαιρετικά, σε ευχαριστούμε θερμά, Κλεοπάτρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο, για και χαρά. Γεια σας επίσης.